μεσημέρι, κύριε Φιλιππακόπουλε. Δεν ξέρω αν προλάβανε το δείτε και σε αυτό το βίντεο, το εγώ στο πρώτο θέμα τώρα. Πώς προλάβανε στο τσακ τους πειρατές που πήγαν να ανέβουν στο πλοίο και τους πυροβόλησαν, τους ανατείναξαν στον κόλπο του Άντρου. Το έχω δει και αρκετές περιπτώσεις. Ή μου έχουν πει αρκετές περιπτώσεις, γιατί οι περισσότεροι από τους ένοπλους φρουρούς πάνω στα πλοία είναι πρώην συνάδελφοι από το στρατό, από τις ειδικές δυνάμεις και Μάλιστα. είναι σύνηθες φαινόμενο αυτό. Μάλιστα. Τώρα, πάμε στα ελληνοτουρκικά. Βλέπω πάλι μια μεγάλη ένταση. Βλέπω τουρκικά πλοία όπου τα στείλανε στην Κάσο, υποτίθεται για να βλέπουν το Ιταλικό που κάνει έρευνες για να περάσει στα καλώδια. Βλέπω και ένα Μπακτζελή, τον κυβερνητικό εταίρο, όπου κάνει μια τρομερή επίθεση για τα πάντα. Τους ρίξαμε Οθωμανικό χαστούκι στην Κύπρο, είπε χαρακτηριστικά. Αλαζόνας ο Δένδιας, ασεβήσει η Βανδύ. Πάμε να πάρουμε μια μικρή γεύση από τα όσα είπε ο κ. Μπακτζελή και θα ήθελα να το σχολιάσετε, σας παρακαλώ. 20 Temmuz Barış Harekatı, Kıbrıs Türklüğüne karşı yapılan soykırım teşebbüslerini sonlandırmış, EOK'acılara bedel ödetmiş, Kıbrıs'ın bir Helen adası olmasını engellemiş, Kıbrıs Türk'ünün varlığı güvence altına alarak mütakiben 50 yıllık barış ve istikrar döneminin kapısı açılmıştır. Bundan dolayı Türk düşmanları huzursuzdur, sancılıdır ve uykuları kaçmıştır. Kıbrıs Türklüğü duruşuyla, haklı mücadelesiyle, uluslararası hukuk kapsamındaki tanınma çabalarıyla ve Türkiye'nin sonuna kadar desteğiyle muhasımları çileden çıkarmaya devam edecektir. Bir Yunan şarkıcının İzmir Çeşme'de Türk bayrağına ve Atatürk posterlerine karşı sergilediği saygısızlık ile egemenliğimiz altındaki bazı adalarda fiili durum yaratması sabrımızı zorlayan ilkel ve istilacı ahlaksızlığa bir başka örnektir. Bu kafa yapısıyla iyi komşuluk hukuku ilişkisi kurmanın ne kadar mümkün ve muhtemel olduğu ayrıca ele alınmak durumundadır. Kronikleşen ve düğümlenen Kıbrıs sorunu başından itibaren çözümden ürkenlerin, haksızlığa ve hukuksuzluğa çanak tutanların eseridir. 1978 yılında Amerikan-Kanada planıyla başlamak üzere malum sorunun halline ilişkin pek çok siyasi ve diplomatik mesai harcanmıştır. Her seferinde çözümü sabote eden, mutabakata yanaşmayan Rum tarafı olmuştur. Μάλιστα. Εντάξει, ακραίος είναι πάντα ο Μπακτζελή, δεν είναι τωρινό. Αυτές οι δηλώσεις γίνανε πριν περίπου μία ώρα, κύριε Καλεντερίδη, αλλά ρίχνουν λάδι στη φωτιά συνέχεια. Τι ακραίος, δεν κατάλαβα. Κυβερνάει μαζί με τον Ερντογάν. Τι θα πει ακραίος? Ακραίος στις τοποθετήσεις του εννοώ, στις τοποθετήσεις του. Όχι. Αυτές είναι και οι υποτοποθετήσεις του Ερντογάν. Δεν αφίσταται ούτε κεραία από την πολιτική της Τουρκίας που υπερασπίζεται και ο Ερντογάν και την είδαμε αυτή την πολιτική στην Κάσο. Συγγνώμη, όταν ξεκινάς να κάνεις μια προσέγγιση, αυτά τα ζητήματα υποτίθεται ότι τα έχεις λύσει. Δηλαδή, υπέγραψαν αυτή την αθλιότητα, αυτό το κουρελόχαρτο που λέγεται διακήρυξη των Αθηνών και αφήσαν όχι τα παράθυρα, τις πόρτες ορθάνυχτες η Τουρκία να συνεχίζει να προκαλεί. Η Τουρκία, κύριε Φιλιππακόπουλε, δεν κάνει τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή στην Κάσο από το να υπερασπίζεται τη γαλάζια πατρίδα, για την οποία δεν κάναμε κανένα διάβημα μέχρι τώρα, αλλά και την επιστολή Συνειρλίογλου, τον οποίο ο κύριος Γεραπετρίτης, δεν ξέρω ποιος φωτεινός νους του πρότεινε αυτή την αθλιότητα να διαπράξει, να τον προτείνει η Ελλάδα, τον αν θέλει να αυτόν Τούρκο διπλωμάτη, να τον προτείνει μαζί με την κυρία Τιλαλιάν να γίνει Γενικός Γραμματέας στον ΟΑΣΕ, ο οποίος ο ΟΑΣΕ είναι ένας οργανισμός για τα ανθρώπινα δικαιώματα που η Τουρκία τα παραβιάζει. Λοιπόν, η Τουρκία τι κάνει τώρα? Υπερασπίζεται αυτά τα οποία έχει διακηρύξει με κάθε τρόπο διπλωματικό, πολιτικό, δηλαδή την υφαλοκρηπίδα που θεωρεί ότι έχει και έχει κοινοποιήσει στον ΟΗΕ. Και είναι εκεί με τα πλοία της, ενώ υποτίθεται εμείς έχουμε διασφαλίσει μία ηρεμία και μία ελληνοτουρκική προσέγγιση που δεν παράγει εντάσεις. Πώς δεν παράγει εντάσεις, κύριε Γεραπετρίτη, που μας το λέτε κάθε μέρα αυτό, όταν σήμερα 5 τουρκικά πλοία βρίσκονται λίγο έξω από την αιγελίτιδα ζώνη της Κάσου
και δεν επιτρέπουν το Ιταλικό πλοίο να ποντίσει στο καλώδιο. Η αφορμή είναι αυτό. Αυτά. Η αιτιολογία που λένε, κύριε Καλεντερίδη, είναι ότι παρακολουθούν το Ιταλικό πλοίο, μήπως μπει στα τουρκικά χωρικά ύδατα και έχουν στείλει τα πλοία εκεί πέρα. Τα τουρκικά χωρικά ύδατα από εκεί είναι 100 μίλια. Αυτό λέω. Η αιτιολογία, η δικαιολογία τους ποια είναι? Αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Η δικαιολογία είναι η εξής. Οι Τούρκοι αμφισβητούν ακόμα και το δικαίωμα έκδοσης ναύτεξ της Ελλάδας σε αυτή την περιοχή. Εκδίδουν τη δικιά τους ναύτεξ και σου λέει εδώ, κουμάν το κάνω εγώ, είναι η δικιά μου υφαλοκρηπίδα. Και συγγνώμη, αυτά τα πράγματα δεν έπρεπε να έχουν μπει στην άκρη αυτές οι προκλήσεις μέχρι να βρεθεί λύση, και στέλνει η Τουρκία 5 πλοία. Άμα στείλουν εμείς 15 πλοία, τι θα γίνει εκεί δηλαδή? Και ποια ένταση ο κύριος Γεραπετρίτης, που κάθε 3 και λίγο μας το λέει, έχει αποτρέψει? Με 5 τουρκικά πλοία λίγο έξω από τα χωρικά μας ύδατα υπάρχει ηρεμία? Μάλιστα. Τώρα, πώς φτάσαμε πάλι μέχρι εδώ? Έχουμε τα όσα έγιναν στην Κύπρο, ενώ στην μαύρη επέτειο, και τα όσα είπε ο κύριος Ερντογάν, την επίθεση κατά του Δένδια, να τον μαζέψει ο Μητσοτάκης, με ευθεία παρέμβαση στα εσωτερικά μας. Έχουμε τα προηγούμενα με τις ναύτεξ που έχουν εκδώσει, με τα θαλάσσια πάρκα, με τον Πακτσελή. Πού το πάει ο Ερντογάν δηλαδή, κύριε Καλεντερή, τώρα? Έχουμε τις δεκάδες δημοσιεύματα. Και δεκάδες δημοσιεύματα, ναι. Για τον Άδωνη Γεωργιάδη που είπε για τα F-35. Δεν θέλω να υπερασπιστώ τον Άδωνη Γεωργιάδη, αλλά ο Άδωνης έκανε ένα σχήμα λόγου, απαντώντας σε αυτό που είπαν οι Τούρκοι. Για το θα έρθουμε μια νύχτα. Το θα έρθουμε μια νύχτα. Θα έρθουμε ξαφνικά μια νύχτα, και λέει το πιο πιθανό είναι εμείς να πάμε ξαφνικά μια νύχτα, διότι έχουμε αόρατα αεροπλάνα. Τα F-35. Στην Άγκυρα, εντάξει, τα F-35. Και οι Τούρκοι θεωρούν ότι είναι δικαίωμά τους να λένε αυτοί ότι θα έρθουν νύχτα, αλλά δεν είναι δικαίωμά μας να λέμε εμείς. Αυτό μας δείχνει, κύριε Φιλιππακόπουλε, ότι τους δώσαμε την εντύπωση ότι έχουμε δεχθεί μια σχέση υποτέλειας. Και αυτό δεν εξάγεται αυτό το συμπέρασμα μόνο από την αντίδραση αυτή που προανέφερα. Εξάγεται το συμπέρασμα από αυτήν την προβοκατόρικη άθλια επίθεση του Ερντογάν και ανάμειξη στα εσωτερικά της ελληνικής κυβέρνησης, όπου καλεί τον Έλληνα Πρωθυπουργό να βάλει στη θέση του τον Υπουργό Άμυνας. Και δεν είδα καμία απάντηση ούτε από την κυβέρνηση. Απάντησε ο Μαρινάκης. Δεν είναι απαντήσεις αυτές. Συγγνώμη, κύριε Φιλιππακόπουλε. Αυτά δεν ταιριάζουν σε κανονικό κράτος. Εδώ έπρεπε να γίνει μια απάντηση και να πούν στον Ερντογάν, μαζέψου, κοίτα τα της κυβέρνησής σου και άσε στην άκρη την ελληνική κυβέρνηση. Αλλά μας αποκάλυψε κάτω ο Ερντογάν ότι τα συνεννοήθηκαν στην Ουάσιγκτον τι θα πει ο καθένας για να μην προσβάλλει και να μην προκαλέσει τον άλλον. Ο Ερντογάν είπε στον κύριο Μητσοτάκη δημοσίως, τι θα έρθεις να κάνεις στην Κύπρο, να τιμήσεις τους τρομοκράτες της ΕΟΚΑ? Δηλαδή ο ίδιος κράτησε το δικαίωμα να προκαλεί και να προσβάλλει την ελληνική πλευρά και θεώρησε ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός τήρησε την υπόσχεσή του, δεν είπε αυτά που όφιλε να πει. Τότε γιατί πήγε στην Κύπρο, κύριε Φιλιππακόπουλε? Αν δεν καταγγείλει την παράνομη εισβολή, την παράνομη κατοχή, το έγκλημα πολέμου είναι η δημογραφική αλλίωση, τη λαιλασία των ελληνικών περιουσιών και τη βεβήλωση των 550 εκκλησιών και 45 μοναστηριών, τότε τι πήγε να κάνει ο Μητσοτάκης στην Κύπρο? Γιατί πήγε, τι μηνύματα να δώσει, αφού συνεννοήθηκε στην Ουάσιγκτον να μην πει αυτά που πρέπει? Συγγνώμη, εδώ οι Τούρκοι θεωρούν ότι έχουν εγκαθιδρύσει μία σχέση υποτέλειας με την Ελλάδα, και όταν δουν κάποιος να γίνεται κατελάχιστον να υπερασπίζεται τη χώρα, του κόβουν το κεφάλι με δηλώσεις όπως αυτές που προείπαμε. Η κατάσταση δεν είναι καλή, θα βρούμε χειρότερα πράγματα μπροστά μας. Ας ξυπνήσει η κυβέρνηση. Χτυπάμε το καμπανάκι από το Δεκέμβρη, ας ξυπνήσει η κυβέρνηση και ας αλλάξει ρότα. Η πολιτική που ακολουθεί δεν είναι πολιτική κανονικού κράτους, είναι πολιτική μπανανίας. Η πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα. Και είναι ντροπή αυτό. 50 χρόνια μετά την εισβολή να κάνει ο Τούρκος μόνιμος αντιπρόσωπος στην Ευρωπαϊκή Ένωση επιστολή και να λέει ότι αυτοί που κάνουν κατοχή στην Κύπρο είναι η ελληνική πλευρά, έχουν απαγάγει το κράτος, και να μην έχουμε κάνει εμείς μια διεθνή καμπάνια να καταγγέλουμε τα 50 χρόνια της τουρκικής βαρβαρότητας.
Εκεί καταντήσαμε, κύριε Φιλιππακόπουλε, και πραγματικά ζητώ συγγνώμη για την ένταση, αλλά η ένταση είναι ευθέως ανάλογη με την τραγικότητα της κατάστασης που επικρατεί στα ελληνοτουρκικά. Μάλιστα. Για πείτε μου σας παρακαλώ για το Κυπριακό, γιατί διαβάζω και αναλύσεις, διαβάζω και εκτιμήσεις ότι ίσως το Σεπτέμβριο έχουμε κάποια εξέλιξη με κάποια πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματεία του ΟΗΕ. Έχετε κάποια εσείς πληροφόρηση, ενημέρωση, τι περιμένουμε το Σεπτέμβριο? Ακούστε, ξέρω τι περιμένουμε. Έχω μία ενημέρωση ότι αυτή η περίφημη κινητικότητα την οποία προσπαθεί και να κεφαλαιοποιήσει ο κύριος Γεραπετρίτης, συγγνώμη που αναφέρομαι σε αυτόν, αλλά αυτός εκφράζει την εξωτερική πολιτική, ότι αυτή η κινητικότητα καταρχάς δεν οφείλεται σε εμάς. Είναι μια κινητικότητα που όφιλε να κάνει πριν φύγει από τον ΟΗΕ ο Γκουτέρες. Εκεί λοιπόν η Τουρκία έχει διασαφηνίσει ξεκάθαρα ποια είναι η πολιτική της. Πολιτική δύο κρατών. Εδώ, το πιο πιθανό σενάριο είναι, δείχνοντας ότι υποχωρεί στην Ομοσπονδία, να πετύχει μια λύση που τύπου σχέδιο Ανάν και να ψάχνουμε να βρούμε την Κυπριακή Δημοκρατία και τον ελληνισμό στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό είναι το μοναδικό ενδεχόμενο που υπάρχει σε περίπτωση που η Τουρκία δεχθεί να συνομιλήσει. Δηλαδή την επάνωδο του σχεδίου Ανάν με άλλο τρόπο, το οποίο άλλωστε υπερασπιζόταν και ο κύριος Μητσοτάκης, το σχέδιο Ανάν, και ο κύριος Γεραπετρίτης, τότε ήταν δεξιχέρι ή τέλος πάντων πολύ κοντά στον κύριο Σιμίτη, και εκείνος ήταν υποστηρικτής του σχεδίου Ανάν, και ο κύριος Χριστοδουλίδης που ήταν τότε με τον κύριο Αναστασιάδη ήταν και αυτός υπέρ του σχεδίου Ανάν. Αν μας φέρουν κάτι καπέλο, να μας φορέσουν θέση μάλλον, οθωμανικό θέση, θα είναι ένα νέο σχέδιο Ανάν με άλλο όνομα. Δηλαδή βλέπετε η βάση να είναι το σχέδιο Ανάν, με κάποιες διαφοροποιήσεις βέβαια. Μα τι άλλο να είναι, κύριε Φιλιππακόπουλε? Η Τουρκία έχει το πάνω χέρι στο Κυπριακό, και αυτό δεν οφείλεται μόνο στα 40.000 στρατό κατοχής. Οφείλεται και στην πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα. Ξέρετε, αυτά τα 50 χρόνια το κράτος στο Κυπριακό έκανε μία ενέργεια και την έκανε τους τελευταίους μήνες. Συνέλαβε 2 σφετεριστές των ελληνοκυπριακών υπηρεσιών μετά από 50 χρόνια. Και αυτό έχει ταράξει τους πάντες. Θεωρούν ότι αυτό θα οδηγήσει σε οικονομική κατάρρευση στα κατεχόμενα, έχει ενοχλήσει και την Άγκυρα, έχει ενοχλήσει και το ψευδοκράτος. Θέλω να πω ότι για 50 χρόνια η Ελλάδα δεν υπερασπίστηκε την Κύπρο όπως έχει υποχρέωση να κάνει, επειδή είναι εγκύτρια δύναμη. Σας θυμίζω την απόφαση την προχθεσινή του Διεθνούς Δικαστηρίου του ΟΗΕ για τα κατεχόμενα του Ισραήλ στη Δυτική Όχθη, όπου λέει είναι παράνομη η κατοχή, παράνομοι οι επικισμοί και οφείλουν να αποχωρήσουν από τα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη και να πληρώσουν και αποζημιώσεις στους δικαιούχους των οποίων καταχράστηκαν τις περιουσίες. Πέστε μου σας παρακαλώ, η Ελλάδα έχει κάνει ανάλογη προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο να καταγγείλει την Τουρκία? Και αν όχι, γιατί δεν το έχει κάνει? Και πώς περιμένουμε να έχουμε θετική εξέλιξη στο Κυπριακό, όταν στην ουσία με τις πράξεις μας δείχνουμε ότι αποδεχόμαστε τα τελεσμένα της κατοχής? Μάλιστα. Οπότε και αυτή η επόμενη συνάντηση που περιμένουμε Μητσοτάκη Ερντογάν στο περιθώριο της Συνόδου του ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη, και μάλιστα λέγεται ότι θα είναι και με κανονική ατζέντα αυτή η συνάντηση. Τι περιμένουμε να βγάλει με όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί μέχρι τώρα? Για περιμένετε, θα γίνει. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κρίση στην Κάσο, γιατί πληροφορούμε τώρα ότι γίνονται διπλωματικές επαφές για να αποκλιμακωθεί αυτή η κρίση και η ένταση. Ναι. Και αν αποκλιμακωθεί με άλλη μια φορά με υποχώρηση της Ελλάδας, ξέρετε κύριε Φιλιππακόπουλε, η διεθνής κοινότητα καταγράφει τη συμπεριφορά της κάθε χώρας. Αν υποχωρήσουμε για άλλη μία φορά, όπως έχει ξαναγίνει στο παρελθόν, θα έχει καταγραφεί διεθνώς ότι η Ελλάδα υποχωρεί σε κυριαρχικά της, ενδυνάμει κυριαρχικά της δικαιώματα στην Ανατολική Μεσόγειο, απέναντι σε αιτιάσεις της Τουρκίας για ενδυνάμει δικά της κυριαρχικά δικαιώματα. Και αυτά καταγράφονται, ξέρετε. Είναι de facto υλοποίηση και του τουρκολιβικού μνημονίου και του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας, της υποτιθέμενης γαλάζιας πατρίδας. Άρα τι να πάμε να συζητήσουμε από εκεί και μετά? Δεν έμεινε τίποτα άλλο να συζητήσουμε, τα δώσαμε όλα. Μάλιστα. Τώρα, εκλογές στην Αμερική.
αν επανεκλεγεί ο Τραμπ τον Νοέμβριο, βλέπετε κάποια αλλαγή σε τουρκικές σχέσεις? Εγώ θεωρώ, κύριε Φιλιππακόπουλε, ότι αυτό που έπρεπε να κάνει τώρα το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών ή μια σοβαρή δεξαμενή σκέψη της Ελλάδας είναι να καθίσει και να χαρτογραφήσει ποιος υποστηρίζει ποιον στις ΗΠΑ. Και αναφέρουμε σε προσωπικότητες, είτε οικονομικούς δισεκατομμυριούχους, είτε καλλιτέχνες, είτε άλλους φορείς, είτε ξένους παράγοντες. Ποιος υποστηρίζει... Πρόσωπα που έχουν επιρροή, λέτε δηλαδή, γενικότερα. Βεβαίως, διότι με βάση αυτό μπορούμε να δούμε αν επικρατήσει ο ένας ή ο άλλος, αυτοί οι άνθρωποι πώς θα επηρεάσουν την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ. Διότι δεν δίνουν δεκάδες εκατομμύρια δολάρια έτσι για πλάκα, για να επηρεάσουν την εξωτερική πολιτική. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι, αν και είναι πολύ νωρίς ακόμα, ότι αναπτύσσεται μια τεράστια δυναμική γύρω από το πρόσωπο της κυρίας Κάμαλα Χάρις. Ναι. Τεράστια πραγματικά. Έχω δει βασικά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κυριότερα θριαμβολογούν. Μιλούν για επιχειρήματα ότι τώρα πια το επιχείρημα των Ρεπουμπλικάνων ότι έχετε να κάνετε με ένα γερασμένο και ανήμπορο έχει γύρει αντεπιχείρημα για τους ίδιους, γιατί τα ίδια θα λέει τώρα η Κάμαλα για τον Τραμπ. 20 τόσα χρόνια νεότερη αυτού και παραπάνω πόσα. Εν πάση περιπτώσει, αν εκλεγεί η Κάμαλα Χάρις, θα έχουμε μία από τα ίδια, πιστεύω. Εάν εκλεγεί ο Τραμπ, τότε θα έχουμε τέλος του πολέμου. Και πιστεύω ότι η Ελλάδα πάνω σε αυτό το σενάριο, το δεύτερο, πρέπει ήδη να αρχίσει να προετοιμάζεται. Διαβάζω ότι η Γερμανία ήδη είναι έτοιμη για την επόμενη μέρα, η οποία θα κληθεί να διαχειριστεί δύο ζητήματα. Το ένα είναι η επιβολή δασμών 10% στα προϊόντα τα βιομηχανικά που εξάγει η Γερμανία στις ΗΠΑ, που είναι πραγματικά επηρεάζουν πολύ σε μεγάλο βαθμό τη γερμανική οικονομία. Και το δεύτερο είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία και το κατά πόσον την επόμενη μέρα θα μπορέσει η Γερμανία να ξανααποκτήσει πρόσβαση σε φθηνές ενεργειακές πρώτες ύλες. Η Ελλάδα θα έπρεπε να προετοιμάζεται λοιπόν και για το ένα και για το άλλο σενάριο, να είμαστε έτοιμοι. Ο Ερντογάν ήδη το κάνει, ήδη μίλησε επιμακρών με τον Τραμπ, του ευχήθηκε περαστικά. Μετά την απόπειρα, ναι. Του εκδήλωσε τη συμπάθειά του για αυτό που του συνέβη, τον επένεσε για τη γενναιότητα που επέδειξε, που σίγουρα στη γροθιά του και όλα αυτά. Γιατί να το κάνει αυτό η Τουρκία και να μην το κάνει η Ελλάδα? Χρωστάμε σε κανέναν? Η Ελλάδα, οι ΗΠΑ είναι ούτως ή άλλως μια φιλική χώρα, είτε με τον έναν είτε με τον άλλον. Γιατί να μην έχει προηγηθεί ο κύριος Μητσοτάκης? Με τι ήταν απασχολημένος? Μήπως με την ομιλία του στην Κύπρο? Αυτό το ξενέρωτο πράγμα που ακούσαμε? Γιατί να μην επικοινωνήσει ο ίδιος, ούτως ώστε την επόμενη μέρα να είναι ανοιχτή η διάβλη και εν πάση περιπτώσει να μπορέσουμε να εξουδετερώσουμε τις προσπάθειες της Τουρκίας? Γιατί θα πληρώσουμε μεγάλο τίμημα σε περίπτωση που εκλεγεί ο Τραμπ, ο Ερντογάν συνεχίσει τις πολύ καλές σχέσεις που έχει με τον Τραμπ και στο βαθμό που η αμερικανική εξωτερική πολιτική εξαρτάται από τον Τραμπ, πιστεύω ότι θα πληρώσουμε σοβαρό τίμημα αν δεν πάρουμε τα μέτρα μας από τώρα.